Γεια σας ομορφιές μου και welcome to my channel again. Σήμερα όπως βλέπετε είμαι μέσα στο αυτοκίνητο. Αυτό συνεπάγεται ότι έχουμε ένα vlog, αλλά είναι λίγο διαφορετικό. Δεν είναι καθημερινότητα, ούτε φαΐ. Έχει να κάνει λέει με λάμψη και μείωση των μαύρων κύκλων. Και μην σου πω και εξουδετέρωση. Επιτέλους. Παιδιά, σας έχω πάρει σήμερα μαζί μου για να κάνουμε μέσω θεραπεία BB Glow. Όμως εγώ, επειδή τα πολλά λόγια είναι φτώχεια, θα μας τα πει συγκεκριμένα το Κατερινάκι, αφού θα κάνει την εφαρμογή πάνω μου. Οπότε χορτάστε αυτή τη μούρη με τους μαύρους κύκλους και πάμε να δούμε τι θα γίνει πάνω μου, αν θα πιάσει το BB Glow, αν επιτέλους εξωτερεθούν αυτοί οι μαύροι κύκλοι. Πάμε να δούμε. Καλημέρα! Καλώς σας βρήκαμε! Από εδώ Κατερίνα κορίτσια. Αυτό βγάλω και τη μάσκα. Βγάλε παιδί μου τη μάσκα. Τι κάνεις? Είμαι πολύ καλά. Τι θα κάνουμε σήμερα? Σήμερα θα κάνουμε μια πολύ ωραία θεραπεία προσώπου. Λέγεται BB Glow. Βασικά την περίμενα πώς και πώς, η αλήθεια είναι. Γιατί όπως βλέπεις και στη μούρη μου, είμαι με αυτό το μαύρο κύκλο και είναι σαν τη μαύρη τύπα του όζοντος ένα πράγμα. Δηλαδή, σαν όπου... μάθεις πολλά πράγματα. Τέλεια, τέλεια. Πάμε, πάμε. No te quiero hacer sufrir, es mejor olvidarlo y dejarlo así. Échame la culpa, no eres tú, no eres tú, no eres tú, soy yo. No te quiero hacer sufrir, es mejor olvidarlo y dejarlo así. Échame la culpa. Πριν όμως από μια καλή μεσοθεραπεία, θέλουμε να χορτάσει και το στομάχι μας, όπως βλέπεις. Βλέπετε πως σε υποδέχονται οι καλοί άνθρωποι. Δηλαδή, Κατερίνα, υποκλίνομαι. Εντάξει. Παραγγέλνουμε και καφέ. Ζήτησα σαχαρίνη. Καλημέρα, κορίτσι μου. Θέλουμε ένα φραπέ. Θα μας πάει σαχαρίνη. Και παραγγέλνοντας καφέ, έχουμε καταλάβει ότι πήραμε το γραφείο. Και συνειδητοποίησαμε ότι μας δίνει κανένας, ότι σήμερα... Και είναι και δίπλα μου το γραφείο. Και είναι δίπλα. Το γραφείο του Coffee Island. Δεν είναι χορηγούμενο, να ξέρετε. Coffee Lab. Coffee Lab, ορίστε. Δεν είναι χορηγούμενο, αλλά κάνουμε διαφήμιση. Πριν ξεκινήσουμε όμως, θέλω να σου κάνω κάποιες ερωτήσεις. Από ποια ηλικία μπορούμε να κάνουμε την μεσοθεραπεία? Η συγκεκριμένη ηλικία, η συγκεκριμένη μεσοθεραπεία, επειδή μπορεί να το κάνει και κάποιος που έχει ακμή, μπορεί να ξεκινήσει και από εφηβική ηλικία, γιατί θεραπεύει την ακμή, έχει ειδικό σέρου, το οποίο ασχολείται με την ακμή. Βέβαια, αν κάποιος έφηβος ή έφηβη έχει έντονο πρόβλημα, έχει φλεγμονές, όλο αυτό θα γίνει κάτω από συνεργασία με τον δερματολόγο. Πάνω από όλα. Δηλαδή, ναι, δεν αναλαμβάνουμε ένα περιστατικό το οποίο είναι πολύ βαρύ. Πρώτα θα το στείλουμε στον δερματολόγο και μετά, κάποια στιγμή, μπορεί αυτό το άτομο να ξεκινήσει μεσοθεραπεία, γιατί το ενυδατώνει το δέρμα σε βάθος. Ξεκινάει από τη δεύτερη στιβάδα του δέρματος, το ενυδατώνει, το θεραπεύει και κάνει πολύ καλό. Δεν αφήνει ουλές, δεν αφήνει σημάδια. Ναι, είναι πάρα πολύ στη μόδα τώρα. Βασικά γίνεται ένας χαμούλης με BB Glow και μεσοθεραπεία. Έχω ακούσει και το γεγονός ότι στην αναφορά μου ότι θα πάω, μου λένε μήπως είσαι πάρα πολύ μικρή, ότι συγκεκριμένα μου είχε πει μια κοπέλα, εγώ δεν θέλω τέτοια, εγώ δεν θέλω υαλουρονικό, νομίζω ότι δεν το έχω ανάγκη. Πιστεύεις ότι όλες οι γυναίκες το έχουμε ανάγκη κάποια στιγμή ή αυτό έχει να κάνει με την κρίση και... Όχι, η συγκεκριμένη θεραπεία δεν έχει να κάνει τίποτα με ηλικία, έχει να κάνει με τροφή στο δέρμα. Mm-hmm. Τρέφει το δέρμα μας. Δεν έχει να κάνει, δηλαδή, δεν είναι σαν τον Botox που το συμφωνήσεις. Αυτό ήθελα, ναι. Υπάρχει μια διαφορά Botox, ναι, και ωραία.
Καμία σχέση. Mm-hmm. Αν και τώρα η επιστήμη έχει προχωρήσει τόσο πολύ στο θέμα της κοσμετολογίας, που μπορεί, υπάρχει μπότοξ πλέον που μπορεί να κάνει και μία 25χρονη που είναι ενυδάτωση ξεκάθαρα. Δηλαδή είναι μπότοξ που μένει σταθερό το δέρμα και δεν κουνιέται ο μυς. Έχουν αλλάξει πολύ τα δεδομένα στο θέμα της αισθητικής, έχουν προχωρήσει πάρα πολύ. Αλλά η συγκεκριμένη θεραπεία δεν έχει να κάνει με την ηλικία. Ωραία. Έχει να κάνει ξεκάθαρα με θεραπεία του δέρματος, ξεκάθαρα με βαθιά ενυδάτωση, ξεκάθαρα με... Βέβαια βοηθάει στην αντιγύραση, βέβαια αφαιρεί τις ελεύθερες ρίζες που είναι υπεύθυνες για τον καρκίνο του δέρματος, αλλά αυτό το χρειάζεται κάθε ηλικία. Δεν το χρειάζεται μια γυναίκα μόνο από το 35 και μετά ή από το 40 και μετά. Το χρειάζεται κάθε ηλικία γιατί η ρύπανση είναι παντού. Σε ό,τι τρώμε, πίνουμε, αναπνέουμε. Ισχύει. Μιλάμε τώρα για μια θεραπεία μη ενέσιμη. Ακριβώς. Οπότε πώς γίνεται πάνω κάτω. Αυτό. Θα σου δείξω μετά, τη δουλεύουμε με ένα νονίκλ, έχει πολύ μικρές βελονίτσες μπροστά, το δουλεύουμε με ντέρμαπε. Αυτό τώρα εδώ είναι κλειστό, οποίο θα το χρησιμοποιήσω σε σένα, οπότε το ανοίγω, το βλέπεις εσύ ότι το ανοίγω. Δηλαδή ουσιαστικά είναι μόνο για μια χρήση γιατί είναι κάθε γυναίκα. Μπράβο, δεν το χρησιμοποιούμε σε δεύτερο άτομο ποτέ. Άμα θα δεις μπροστά, έχει πολύ πολύ ψηλές μικρές βελονίτσες. Πονάει. Καθόλου. Γιατί καθόλου. Αυτό ψηλό αγχώρομαι πιο πολύ. Όχι, αν πονάει. Όχι. Δεν πονάει καθόλου. Ωραία. Οτιδήποτε καινούριο έχει βγει πλέον στο θέμα της αισθητικής δεν έχει πόνο. Τέλεια. Όμως κάνει τέτοια βαθιά θεραπεία σαν να είναι ένεση. Αν μπορεί στο... Όπου μπαίνει και το υλικό μέσα, ναι. Προϊόν. Ακριβώς. Σαν θεραπεία στην αρχή κάνουμε έναν ενζυμικό καθαρισμό να φύγουν τα νεκρά κύτταρα. Έτσι, για να αρχίσει το δέρμα να είναι καθαρό επιφανειακά. Οπότε όταν μετά περνάμε τα σέρουμ, που το κάθε σέρουμ έχει τη δική του ειδικότητα και βλέπουμε το δέρμα της κυρίας και πολλές φορές τα βάζω και συνδυαστικά, ξεκινάμε με τα σέρουμ, γίνεται με αυτή τη μέθοδο. Έτσι. Έχει να κάνει και με τον τύπο του δέρματος. Δηλαδή, εγώ που έχω μεικτό, άλλη κοπέλα που έχει λιπαρό, ή είναι στάνταρ όλο αυτό. Θα σου πω, η μαγιά αυτής της θεραπείας είναι ότι δεν παίζει κανένα ρόλο στο υλικό τι δέρμα έχεις. Α, okay. Είναι για όλους τους τύπους του δέρματος, είναι για όλες τις ηλικίες, είναι και για τα δύο φύλλα, είναι για όλους, άντρες και γυναίκες. Αυτό πόσο διαρκεί δηλαδή για να κάνεις από την μεσοθεραπεία BB Glow, θέλει παραπάνω από ώρα? Είναι μία ώρα περίπου και ένα τέταρτο, απλώς επειδή έχω και ένα aftercare μετά τη θεραπεία, βάζω μία μάσκα LED στο πρόσωπο της πελάτης, διαρκεί πάνω κάτω μία μισή ώρα. Ωραία, τέλεια. Οπότε όχι πόνο κορίτσια, όχι πάρα πολύ ώρα και βγαίνουμε λαμπερές. Εγώ τώρα με τους μαύρους κύκλους εδώ πέρα και κάτι πανάδες, και το λέω δηλαδή και δημόσια, ότι από ένα σημείο και μετά οι κρέμες σε μένα δεν μου κάνουν κάτι. Εντάξει, ναι. Από ένα σημείο και μετά θέλουμε κάτι βαθύτερο. Ακριβώς. Ισχύει αυτό. Από ένα σημείο και μετά ισχύει αυτό. Επειδή μου έχεις πει τι είχες στην επιδερμίδα, ήδη εγώ τα έχω. Okay, τα σέρουμ είναι το gold, έχει μέσα χρυσό, έχει φύλλα χρυσού και είναι πολύ ιδανικό για πολύ βαθιά ενυδάτωση, αντιγύρευση κτλ. Και εσύ θα σου κάνω και λεύκανση στα σημεία που έχεις... Παιδιά, θα βγούμε extreme makeover εδώ πέρα. Να ξέρετε ότι είναι μια θεραπεία που την κάνω όλο το χρόνο. Το εντυπωσιακό σε αυτή τη θεραπεία είναι ότι γίνεται και στα μάτια, δεν αλλάζουμε κάποιο σέρουμ. Είναι ένα προϊόν που το χρησιμοποιούμε σε όλο το πρόσωπο. Στο εξωτερικό το κάνουμε μέχρι το στέρνο. Άντε! Έτσι. Είναι κάτι καινούργιο για την Ελλάδα. Στο εξωτερικό δουλεύεται πάρα πολύ, να πούμε και αυτό. Είναι ακίνδυνα, δεν δημιουργούν αλλεργίες, είναι φυτικά τα προϊόντα. Ακόμη και η χρωστική BB που λέμε, γιατί λέγεται BB Glow, επειδή υπάρχει χρωστική και τα σέρουμ, είναι όλα σέρουμ ουσιαστικά. Όλα έχουν βιταμίνες και πρέπει να μείνουν στο δέρμα. Μετά τη θεραπεία για 24 ώρες δεν μπαίνει νερό. Ώστε αυτά να απορροφηθούν από το δέρμα για να μπορεί να αρχίσει το δέρμα να θεραπεύει από μέσα και να βγάζει προς τα έξω ότι πρέπει να φύγει. Ό,τι πρέπει, νεκρά κύτταρα, στιβάδες και. Βέβαια, μαύρα στίγματα, ελιανιδητίδες. Αχ, αυτά τα μαύρα στίγματα. Δεν μπορείς να φανταστείς. Άμα δείτε φωτογραφίες, ας πούμε, στο site μου. Ναι, εννοείται, θα μας πεις κιόλας πού βρίσκεσαι, να έρθουν τα κορίτσια, να μπείτε θεραπεία μέσα. Έχει το Κατερινιό. Η Κατερίνα έχει ένα γάκι. Την αγαπώ, το
Λοιπόν, η Κατερίνα. Η Κατερίνα, τέλος πάντων. Πού θα σε βρούμε, Κατερινάκη? Ο χώρος μου είναι στην Καλυθέα, έτσι, τη Τζιφιές. Το site μου λέγεται BBKate 2005. Ωραία, εγώ εννοείται ότι από κάτω στο description ναι. θα έχω όλα τα απαραίτητα ναι. link από τα ενεργά account και στο Facebook αλλά και στο Instagram. Οπότε όποια πληροφορία αν θέλετε, στέλνετε εμένα, στέλνετε στην Κατερίνα, εδώ είμαστε και οι δύο. Και εγώ σαν αισθητικός το καταλαβαίνω όλο αυτό το πράγμα, αλλά επειδή έχουμε την Κατερίνα εδώ και είμαστε επιξηγή, θέλω ακόμα να σε ρωτήσω κάτι. Όταν έχεις στο χέρι σου το Derma Pen, αυτό το εργαλείο τέλος πάντων, θέλουμε κάποιες συγκεκριμένες κινήσεις. Πες μας λίγο πώς γίνεται αυτό. Ναι, η αλήθεια είναι ότι δεν μπορεί κάποια κυρία να το κάνει αυτό στο σπίτι της, δηλαδή αγοράζει τη συσκευή και το εφαρμόζει στον εαυτό της, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα και έχει να κάνει καθαρά με επαγγελματίες. Η αλήθεια είναι ότι όταν το εφαρμόζουμε πάνω στο δέρμα, εγώ τουλάχιστον, επειδή έχω σπουδάσει και ρεφλεξολογία αλλά και ρεζουβάνς. Και ρεφλεξολογία, να ξέρουμε εδώ πέρα. Κάνουμε και μασάζ. Ασχολούμαι με τις ολιστικές θεραπείες. Χρησιμοποιώ τον Derma Pen με τέτοιο τρόπο που γίνεται εγκύμναση στους μυς. Mm-hmm. Οπότε αυξάνω την σαν προϊόν, σαν εργαλείο μάλλον, να το θέσουμε έτσι, έτσι κι αλλιώς αυξάνει το κολαγόνο και γυμνάζει τους μυς. Αλλά όταν το χρησιμοποιείς με τρόπο όπως γίνεται το ρεζουβάνς και η ρεφλεξολογία, πατάς κάποια σημεία ή το λεμφικό, η αιμάτωση γίνεται πιο σωστά. Ακόμα καλύτερα. Μπράβο, οπότε και τα αποτελέσματα είναι πολύ καλύτερα. Τέλεια, τέλεια, τέλεια. Ωραία. Οπότε εγώ λέω να πάμε να αρχίσουμε να δούμε και στην πορεία πώς γίνεται. Ναι, κορίτσι μου. Τέλεια. Έκατσα, άραξα, περνώ να σας πω ότι επειδή έχω ξαναέρθει στο χώρο της Κατερίνας, αυτή η καρέκλα έχει κάνει και μασάζ κορίτσια. Σε αυτό το χώρο, πέρα από την BB Glow, μπορείτε να φτιάξετε τα φρύδια σας. Πού είσαι καλέ? Εδώ, εγώ φτιάχνω τον Derma Pen. Μπορείτε να φτιάξετε τα φρύδια σας, θα κάνουμε χένα, που είναι θεραπεία η χένα για τα φρύδια. Last lift. Μπορούμε να κάνουμε last lift, last extension. Τα πάντα όλα. Μασαζάκι, ρεφλεξολογία. Πόπο Κατερίνα, είναι τραγικό όλο το θέμα με τους μαύρους κύκλους. Και κάτι σακούλες βλέπω και δεν μπορώ. Τίποτα δεν είναι τραγικό. Τίποτα δεν είναι τραγικό. Και να πούμε ότι κάποια κορίτσια που έχουν κάποιο παραπάνω θεματάκι, να το θέσω έτσι, υπάρχει μία συνεδρία επαναλαμβανόμενη. Ναι, αν κάποιο πρόβλημα είναι σοβαρό, η εταιρεία συστήνει να είναι 6 θεραπείες, αν υπάρχουν έντονες πανάδες, βαθιές, συστήνει 6 θεραπείες. Αν είναι όμως κάποια κοπέλα που θέλει απλώς να κάνει υδάτωση, θέλει απλώς να θεραπεύσει τα σπυράκια, να καθαρίσει μαύρα στίγματα κτλ. Εντάξει, μέχρι και 3 θεραπείες μπορεί να κάνει άνετα. Εν τω μεταξύ, να τονίσουμε ότι οι πρώτες 2 θεραπείες μπορούν να γίνουν μέσα στη εβδομάδα. Mm-hmm. Δηλαδή, μία θεραπεία, αν κάποια κυρία, εσύ σήμερα έρχεται στην Παρασκευή, ναι. Δεύτερη θεραπεία μπορείς να την κάνεις στην Παρασκευή. Από την τρίτη όμως θεραπεία και μετά υπάρχει απόσταση στις θεραπείες. Ναι. Μέχρι την έκτη, ξέρω εγώ, αν θέλει μια κυρία να το κάνει ως θεραπεία. Mm-hmm. Ναι. Εγώ δηλαδή τώρα με τους μαύρους κύκλους θα χρειαστεί να ξαναρθώ. Η αλήθεια είναι ότι την δεύτερη πρέπει να την ξανακάνεις τη βδομάδα. Αχα, οκ. Για καλύτερα αποτελέσματα. Οι 2 πρώτες κάνουμε ντους στην επιδερμίδα. Ντους! Κάνουμε ντου. Α, ντου! Ντου από παντού! Άκουσα ντους και λέω, οκ. Κάνουμε ντους στην επιδερμίδα μας. Αλλά μετά υπάρχει σεβασμός στο δέρμα, δεν το ανοίγουμε, mm-hmm. και το σκάβουμε σαν να λέμε. Οπότε υπάρχει μια απόσταση στις θεραπείες για την υγεία του δέρματος. Για την καλύτερη υγεία του δέρματος. Ωραία. Για πάμε. Και κορδελίτσα στα μαλλιά. Σε βγάλω και φωτογραφίες κι εγώ, μόνο εσύ θα με βγάζεις. Έτσι. Τι μόνο εγώ θα έχω το προνόμιο. Έλατε. Έμα. Καλέ, σαν μαθητούδι είμαι. Καλέ, ναι. Εγώ ζήτησα σκουφάκια και μου δώσανε κορδέλα. Τι να πω. Να σου πω τι μου θυμίζει. Για πες. Σαν ζαρτιέρα είναι. Το ίδιο λέω. Σας πελάτης. Σας λέω βάλτε τη ζαρτιέρα. Θα μας το κάνουν ακατάλληλο το βίντεο. Αυτό. Μα δηλαδή δεν σου θυμίζει. Πού να το δεις τώρα που το ανοίγω. Είναι και με τα κόκκινο. Μια πελάτησα μου λέει με τα κόκκινο θα το κράταγα. Δεν το κάνεις κόκκινο. Δεν το πετάμε μετά. Αυτό. Και ξεκινάμε σαν πρώτο βήμα.
Τι θα μου κάνει, αχ παιδιά, πόσο δροσερό είναι αυτό. Είναι ενζυμικός καθαρισμός. Αχ, Παναγίτσα μου. Το οποίο και... το αφήνουμε 5 λεπτά στο δέρμα μας. Πού που να το έχεις αυτό το καλοκαίρι και να περπατάς και να σου έρχεται έτσι μια δροσά. Μια δροσά. Και τι ωραία που μυρίζει. Αχ, τι δροσιά είναι αυτή η Παναγία μου. Ναι, είναι πολύ δροσερό προϊόν. Θα τα αφήσουμε για 5 λεπτά πάνω σου. Mm-hmm. Βγάλαμε το... πώς μου το πες? Κάναμε ενζυμικό καθαρισμό, καθαρίσαμε τα νεκρά κύτταρα. Ωραία. Τώρα θα βάλουμε έναν αφρό, ο οποίος εξορροπεί το pH του δέρματος. Γιατί αφού κάναμε ενζυμικό, εννοείται ότι έχουμε ταράξει το pH. Αυτό είναι και καλά σαν τη λοσιόν. Όχι. Δεν καθαρίζει, εξισορροπεί το pH του δέρματος. Όχι απαραίτητα σαν τη λοσιόν που απλά καθαρίζει. Γιατί και αυτό θα μείνει 5 λεπτά. Εντάξει, υπάρχουν και λοσιόν που εξορροπούν το pH. Ναι, με το νοτική ουσιαστικά που επαναφέρει το pH. Αυτό είναι λίγο όμως πιο... εξειδικευμένο. Είναι πιο εξειδικευμένο, ναι. Τι θέλω να σε ρωτήσω. Αυτή η θεραπεία δηλαδή είναι λίγο πιο high από ένα βαθύ καθαρισμό. Από τη στιγμή που καθαρίζει νεκρά κύτταρα, μαύρα στίγματα, σπυράκια, ακμή, η αλήθεια είναι ότι δεν χρειάζεται να βάζεις ατμό. Για παράδειγμα, ο ατμός ανοίγει τους σπόρους. Αυτή η θεραπεία κάνει άλλο πράγμα. Κλείνει τους σπόρους μας. Αποκτά ελαστικότητα το δέρμα, γίνεται σφριγγυλό. Αλλά πριν κλείσουν οι πόροι μας, από τη στιγμή που έχουν μπει όλα τα θρεπτικά συστατικά των σέρουμ στην επιδερμίδα, καθαρίζει ό,τι περιττό έχει να φύγει. Τέλεια. Δηλαδή για 2 μέρες μετά θα νιώθεις ότι φεύγουν όλα. Θα το δεις. Τέλεια, το αντιλαμβάνεσαι. Το καταλαβαίνεις ότι καθαρίζει. Θα κοκκινήσω. Όχι. Μόνο αν ντρέπεσαι και κοκκινίζεις, ναι, αλλά να κοκκινήσεις από τη θεραπεία, όχι. Μόνο οι πολύ ξανθές κυρίες, δηλαδή έχω πελάτησες που είναι πολύ ανοιχτόχρωμες, έχουν μια ελαφριά ερυθρότητα την ώρα που περνάω τον τέρμαπεν. Ωστόσο μετά από τη θεραπεία, δηλαδή μόλις τελειώνουμε από 1/4, φεύγει τελείως αυτή η κοκκινίλα, γιατί απλώς είναι αντίδραση του δέρματος λόγω του ότι είναι πολύ ξανθούλες. Ναι. Αλλά όχι ότι μένει οι μέρες και είσαι κόκκινη και όχι. Πολύ καλό. Καθόλου. Τέλεια, γιατί εντάξει, όσον άλλο, όταν κάνεις έναν βαθύ καθαρισμό με τα ζουμπίγματα στη μύτη ιδίως και τα μαύρα στίγματα, βγαίνεις λίγο σαν... Ναι, όχι, εμείς δεν... σαν κοκκινισμένη μελιτζάνα. Ναι, δεν σπάμε κανένα σφυράκι, δεν ανοίγουμε τίποτα, όλα γίνονται με το τέρμαπεν. Ωραία. Δεν ταλαιπωρούμε την επιδερμίδα, στην ουσία την... τη θρέφουμε. Τη θρέφουμε. Την προσέφουμε. Είναι πολύ sick θεραπεία για το δέρμα, αλήθεια. Και αφού τελειώσαμε με τον αφρό, τι κάνουμε τώρα? Βάζουμε το σέρουμ μας, που αυτό μέσα έχει και χρυσό. Α, καλέ αυτό είναι. Ναι. Καλέ δεν πονάει. Το νιώθεις, αλλά δεν πονάει. Ναι, δεν πονάει. Είναι ένα... Τώρα σου κάνει και λίανση, εννοείται. Και στις ρητίδες και παντού. Καλά, εγώ γενικά είμαι και φυγόπονη, γι' αυτό είμαι λίγο αχ, αλλά, ναι, αλλά νιώθεις μικρά τσιπηματάκια, ναι. Αλλά δεν πονάνε τα τσιπηματάκια. Όχι, δεν πονάνε. Όχι, παιδιά, δεν είναι πόνος δηλαδή που υποφέρεις, όχι. Που θα δεις. Απλά ότι... εγώ είμαι πολύ ευαίσθητη. Μετά από λίγο θα είσαι και χαλαρή μου. Θα κάνουμε εδώ λεύκανση, θέλω να δείτε λίγο το πριν και το μετά, κορίτσια. Ρε παιδιά. Τελικά μας είναι... Ναι, πες. Είναι Stavy, έτσι, είναι η καλύτερη εταιρεία. Και πιο αξιόπιστη για τη θεραπεία Baby Glow. Τελειώσαμε που λέτε το πρώτο στάδιο, το οποίο είναι η λεύκανση και η αντιγύρανση. Σε πρώτη φάση έχω να σας πω ότι δεν πονάει καθόλου.
το μόνο που πονάει είναι όταν έρχεται το δέρμα πεν σε επαφή ουσιαστικά με τα κόκαλα, δηλαδή στην περιοχή του μέτωπου, της μύτης και εδώ λίγο. Κατά τα άλλα δεν πονάει καθόλου. Έχει να κάνει και με την ένταση βέβαια, αλλά εγώ προσωπικά που είμαι φυγόπονη δεν πόνεσα καθόλου και ούτε και στην περιοχή των ματιών που εννοείται ότι είναι μια περιοχή ευαίσθητη. Οπότε παρακάτω τι κάνουμε. Τώρα θα περάσουμε τα άλλα σέρουμ που είναι η χρωστική, έτσι και είναι η BB. Το οποίο θα δώσει μια ομοιομορφία στο χρώμα μας, θέλεσμά μας, που θέλουμε. Ωραία, ωραία, τέλεια, τέλεια. Και αυτό τι είναι? Αυτό είναι η BB μας, η χρωστική που λέμε, έτσι, η οποία χαρίζει μια ομοιομορφία στο αποτέλεσμά μας και στο δέρμα μας. Και αυτό είναι θεραπεία και γι' αυτό μετά τη θεραπεία 24 ώρες δεν βάζουμε νερό, δεν βαφόμαστε, τίποτα, είμαστε φρέσκες, ανανεωμένες και θέλουμε όλα τα υλικά να τα πιει η επιδερμίδα μας. Τέλεια. Και ούτε να ήξερα σου έχω βρει και το χρώμα, δηλαδή πραγματικά. Τέλεια, τέλεια. Εσύ λίγο εδώ το νιώθεις γιατί έχει το κόκαλο από κάτω. Αχ, αυτό το κόκαλο. Αχ, αυτό το κόκαλο. Ας έχω κι εγώ κάπου κόκαλο γιατί γενικά όλοι. Η περιφέρεια είναι πιο τσουποτή, η αλήθεια είναι. Σ' αγαπώ. Έλα ρε, και αυτό θα μπει μέσα. Ναι, ναι. Αφήνουμε όλα και μπαίνουν μέσα. Είσαι γλυκύτατη, πρέπει να σου πω. Βασικά είμαι ήσυχη και πειθαρχημένη. Είσαι, ναι. Πού να με έβλεπες όταν γέναγα, αφού δεν με πέταξαν έξω στο ρέα και στο λιτό. Άλλαξες μετά με ευτήριο, ή σε είχαν μάθει τώρα. Όχι, μετά δεν έκανα τρίτο. Α! Πήρα σκύλο. Λοιπόν, εμείς τελειώσαμε. Έχουμε βάλει την BB. Βασικά, έχω χάσει λίγο τα λόγια μου, κορίτσια. Γιατί αν αρχίσουμε λίγο τις πανάδες, έφυγαν τα μαύρα σημάδια. Και απλά εντάξει, τώρα υπάρχει μια ερυθρότητα, αλλά είναι πάρα πολύ φυσιολογικό. Δεν ξέρω, θα με βοηθήσεις. Δεν ξέρω. Λοιπόν, όλες οι πελάτησες μετά, όταν πάνε στον καθρέφτη, είναι σε αυτή τη φάση, όπως είσαι εσύ τώρα. Οπότε, σε αφήνω να το απολαύσεις. Ναι. Αυτό είναι λοιπόν το αποτέλεσμα. Αυτό γυαλίζει τώρα, γιατί okay, είναι φρέσκο, τα αφήνουμε όμως να το πιει όλο το υλικό μας. Στην ουσία είναι μια ολοκληρωμένη θεραπεία. Αυτό που κάνει, χαρίζει μια ομοιομορφία και συνταΐζει το δέρμα. Αφαιρεί ό,τι προβλήματα έχει τη δερμίδα, νεκρά κύτταρα, μαύρους κύκλους, μαύρα στίγματα, έχει καθαρίσει η μυτούλη. Εντάξει, η αλήθεια είναι, Κατερινά, και ότι λίγο με τραβάει η μύτη, ναι. Γιατί είχαμε πόρους. Είχαμε πόρους. Είχαμε ανοιχτούς πόρους. Λοιπόν, σαν θεραπεία κλείνει τους πόρους. Όταν υπάρχουν πόροι, λίγο τραβάει. Εκεί που κάνουμε με τον Dermapen, τραβάει. Θέλουμε να κλείσουν οι πόροι που υπάρχουν στη μύτη μας. Ας πούμε, αν μια κοπέλα έχει ουλές, για μία-δύο μέρες νιώθει ότι τραβάει. Αλλά γιατί κλείνουν οι πόροι. Αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι δεν θα χρειάζεται και πολύ make-up τώρα, έτσι. Για παράδειγμα, εγώ. Ναι. Που δεν πέρασε και ακμή, δεν είχα ιδιαίτερα θέματα, αλλά από τότε που κάνω BB Glow, αυτή τη στιγμή κάνουμε το γύρισμα, είμαι άβαστη. Πλέον δεν βάφομαι, έχω κάνει 5 θεραπείες, δεν ξέρω πώς. Βάλε μου όπου θες. Έχω κάνει 5 θεραπείες και είμαι άβαστη. Έχω μεικτή επιδερμίδα, έτσι, να πούμε και αυτό, γιατί εντάξει μπορεί κάποιος να ρωτήσει. Βάζω μόνο ένα κραγιόν, εντάξει έχω γλεφαρίδες extension, ok. Δεν βάφω, δεν βάζω μάσκαρα, ένα κραγιόν και την ενυδατική μου. Και φύγες. Αντιλιακή. Ναι, αυτό. Δηλαδή make-up δεν φοράω ούτε αντιλιακή με χρώμα. Με χρώμα. Οπότε τώρα περιμένουμε να στεγνώσει. Να το πιει όλο. Και μετά. Και μετά για 24 ώρες δεν ρίχνουμε νερό στη θεραπεία αυτή. Α, ουσιαστικά τελειώσαμε. Ουσιαστικά έχουμε τελειώσει. Σου κάνω ένα aftercare με τη μάσκα LED. Και τώρα πάμε να βάλουμε τη μάσκα LED. Λοιπόν, αυτή η μάσκα LED είναι από ιατρικό κατάστημα αρχικά και λειτουργεί με χρώματα που το κάθε χρώμα, φωτός εννοώ, προσφέρει τα απαραίτητα και για τις ανάγκες του κάθε δέρματος. Εμείς θα κάνουμε τώρα ένα συνδυασμό κόκκινο με μπλε, το οποίο ουσιαστικά, για να μην σας τα πολυλογώ, θα μας προσφέρει το ένα λεμφικό, το ένα λεμφικό και το άλλο επούλωση και τόνωση της επιδερμίδας. Ωραία. Και αντιγύρανση. Θέλω να δείτε λίγο τη μάσκα, παιδιά. Μπορεί να το πάρω και για τον κορονοϊό. Θα πρωτοτυπήσω. Μα πού είμαι. Εντάξει. Τσα! Είσαι πολύ ωραία. Φιλέ, είναι πολύ ωραία. Εγώ την αγαπώ. Μπορώ.
Μπορώ να γελάω. Εδώ εξή είναι πολύ κομψή, βλέπεις. Σε, μου θυμίζει το... αυτός με το πριόνι, την ταινία. Καλά, αυτό σου θύμιζε. Εμένα μου είχε θυμίζει πολύ πιο ρομαντικό, πολύ πιο ωραίες. Τον Εντερευγάλτη, τον Τζακ, κάπως αλλιώς λέγεται. Δεν θυμάμαι τώρα. Πάντως είναι αυτός εμένα με το πριόνι. Εμένα μου έχει θυμίσει πολύ πιο επιστημονικές ταινίες. Πώς σου έρχεται αυτή, αλήθεια. Γιατί παίζουμε το Mortal Kombat. Α, εντάξει. Γιατί είμαι την παιδί, δηλαδή πραγματικά. Και τώρα ο Τζάκο Αντερευγάλτης έχει αλλάξει το χρώμα, όπως βλέπετε. Πάει το κόκκινο, είμαστε στη φάση του μπλε. Και το μπλε, Κατερίνα, τι κάνει? Το μπλε καταπολεμά τις φλεγμονές, προσφέρει ανακούφιση και υγιή όψη. Και παράλληλα δράσει του συμμυγματογόνους αδένες. Τέλεια. Μειώνει κοκκινίλες, ερεθισμούς, διχρωμίες. Λοιπόν, εμείς τελειώσαμε βασικά και στο καπάκι έχουμε βάλει και αντιλιακή, γιατί θα βγούμε έξω και δεν είναι καθόλου καλό. Να... είναι τραγικό βασικά να βγαίνουμε έτσι, ιδίως στους καλοκαιρινούς μήνες που ο ήλιος είναι τούμπανο, να βγαίνουμε έτσι χωρίς να προστατεύουμε το δέρμα μας. Λοιπόν, έχω να σου πω σαν πρώτη έτσι φάση ότι είναι μια πάρα πολύ ωραία θεραπεία, μπορώ να σου το πω. Είναι κάτι πιο πάνω από τον καθαρισμό, γιατί ενυδατώνει χείλη, μύτη, βγάζει τα μαύρα στίγματα. Ήθελα απλά να ξεκαθαρίσω το γεγονός ότι δεν είναι εγχείρηση. Έτσι, από τη στιγμή που δεν υπάρχει ενέσιμο. Τώρα όσον αφορά εδώ πέρα τα πρυξηματάκια. Η θεραπεία δουλεύει στο δέρμα μας, η κάθε θεραπεία 15 μέρες. Mm-hmm. Γι' αυτό ουσιαστικά τις πρώτες δύο μπορούμε να τις κάνουμε κοντά, για να γίνει στο πρόσωπο πιο δυναμική διείσδυση στα υλικά μας. Στο προϊόν, ναι. Μπράβο. Εσύ τώρα ακόμη και με τη μία θεραπεία θα βλέπεις μέρα με τη μέρα αλλαγή και στους μαύρους κύκλους και στα πρυξήματα. Mm-hmm. Τώρα, σαν ολιστική θεραπεύτρια, στα πρυξήματα προτείνω, όταν κάνει μια κυρία BB, ταυτόχρονα στη διατροφή της να αφαιρεί αλάτι, να αυξήσει λίγο τις ποσότητες του νερού για να φεύγουν οι τοξίνες. Αυτό τώρα ήταν εδώ πέρα καφέ! Ναι, αυτό ήταν κάμερα, καφέ, ναι, σίγουρα. Δεις, στην κάμερα φαίνεται λίγο διαφορετικά. Στο BB δεν βάζουμε ποτέ. Βάζουμε φωτογραφίες με τρόπο που να μην βάζουμε φίλτρα. Οπότε εκεί θα φανεί η διαφορά και στους μαύρους κύκλους. Στην κάμερα λίγο αυτό. Ναι, ναι, παιδιά, άμα με δείτε live, θα είναι πολύ διαφορετικό το αποτέλεσμα από την κάμερα. Θεραπεία ξεκάθαρα. Ξεκάθαρα. Αυτά που λέτε, εγώ το ευχαριστήθηκα πάρα πολύ. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Από κάτω, όπως σας προείπα, θα έχω όλες τις πληροφορίες από την Κατερίνα και το χώρο. Οπότε, αν σας άρεσε, κάντε ένα like, μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να χτυπάτε την Dolce κουδούνα και... Θέλω να ευχαριστήσω την Μπέλα Μέρη. Ευχαριστώ. Γιατί είναι έτσι μαρέσα τη λόχη Μαρία Μπέλα Μέρη, τη λέω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Που με προτιμάει και έρχεται στο χώρο μου και... μιλάει για τις υπηρεσίες. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Κατερίνα μου, γι' αυτό. Ήταν και εμένα μια εμπειρία πρωτοφανές, να το πω. Δεν το έχω ξανακάνει. Μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι κάτι καινούργιο στην Ελλάδα. Τώρα έχει γίνει της μόδας, μπορώ να πω. Έτσι κι εγώ φυσικά δεν έχασα ευκαιρία. Λοιπόν, οπότε, κορίτσια μου, μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε super duper. Φιλάκια πολλά. Γεια σας.